Μαρτυρία Ιερομονάχου Αθανασίου Σιμωνοπετρίτη. Δεν θα σας το έλεγα, αλλά θα σας το πω έτσι, προς δόξαν Θεού και εις τιμήν του Οσίου Παϊσίου Αγιορείτη. Ήτανε η παραμονή του Αγίου Ανδρέου ή μετά του Αγίου Ανδρέου. Ήταν βράδυ και ήμασταν όλοι στη μονή Κωνσταμονή του Αγίου Όρους. Συγκεκριμένα, ήταν τότε που είχαμε πάει μια παρέα πατέρων από εδώ, από την Ιερά Μονή Σίμωνος Πέτρα, Αγίου Όρους, και βοηθήσαμε το μοναστήρι για 4 χρόνια, γιατί ήταν γεροντάκια. Είχα τελειώσει τον κανόνα μου και καθόμουν έτσι, ακουμπούσα και έλεγα την ευχή μέσα στο σκοτάδι. Ξαφνικά αισθάνομαι την πόρτα να ανοίγει. Κοιτάζω και νομίζω πως είναι ο γερομόδεστος, ένα χαριτωμένο γεροντάκι που είχα δίπλα μου. Αλλά βλέπω μπροστά μου τον πατέρα Παΐσιο. Τα χάσα. Έκανα το σταυρό μου, νομίζοντας πως η παρέστηση θα είναι ή δαιμονική παρουσία, γιατί ο πατήρ Παΐσιος πού να βρεθεί, αφού δεν ήταν στο μοναστήρι. Από τη μονή Κωνσταμονίτου μέχρι το σπίτι του πατρός είναι περπατητά με αγιορείτικο περπάτημα, 3 ώρες ας πούμε. Από την άλλη πλευρά, από εκεί, δεν ήταν δυνατόν να έλθει ο πατήρ Παΐσιος μέσα στα μεσάνυχτα. Τα χάσα. Έκανα το σταυρό μου, μα τίποτα. Δεν έφευγε από μπροστά μου. Παναγία μου, λέω. Ευλογημένες ψυχές σας υποθέσουμε. Σηκώθηκα. Με έπιασε από το χέρι όπως συνήθιζε, με το αριστερό χέρι. Έβαλε το χέρι στην πλάτη και εγώ τα είχα χαμένα. Τι με κοιτάς σαν βλάκας, μου λέει. Να ξέρεις ότι το περιβόλι της Παναγίας έχει ανθίσει και θα καρποφορήσει. Θα βγουν και μεγάλοι ηγούμενοι και μεγάλοι ασκητές και μεγάλοι ερημίτες. Γι' αυτό εσείς οι νέοι καλόγεροι να γίνετε ψημένα τούβλα, γιατί τώρα που έρχεστε είστε άψητα. Να ψηθείτε στους πειρασμούς, ούτως ώστε να βαστάξετε πάνω σας τους ανθρώπους που θα έρχονται χρόνο με το χρόνο πιο πολύ πονεμένοι. Αυτά είπε και εξαφανίστηκε. Εγώ τα χάσα. Τώρα τι να κάνω. Παναγία μου, λέω, και δεν κοιμήθηκα όλη τη νύχτα. Είχα μεγάλη αγωνία. Πού να απευθυνθώ, σε ποιον να πω αυτό που μου συνέβη. Κρατήθηκα. Και την άλλη μέρα μου τηλεφώνησαν από τη Μονή Σταυρονική του Αγίου Όρους να πάω την ημέρα της γιορτής του Αγίου Σάββα για να ψάλω την πανήγυρη του Αγίου Νικολάου. Τελειώσαμε. Πήρα το μουλάρι και πήγα στη Σταυρονικήτα. Μόλις μπήκα μέσα στο μοναστήρι, βλέπω λοιπόν τον πατέρα Παΐσιο να κάθεται και με το χέρι αγκάλιαζε κάποιον κύριο εκεί πέρα που είχε κάποιο πρόβλημα. Τον άφησε και μόλις μπήκα μέσα με το τρουπάρι, έρχεται κατευθείαν και μου βάζει μια στρωτή μετάνοια. Εγώ τα χάσα. Τότε μου πιάνει τα πόδια και σηκώνεται πάνω. Γέροντα, τι είναι αυτά που κάνεις, του λέω. Και μου πιάνει το χέρι πάλι. Βάζει το χέρι στην πλάτη και μου λέει ξανά τα ίδια. Τι με κοιτάς σαν βλάκας. Αυτά δηλαδή που μου είπε στην Κωνσταμονή του πριν από 5-6 μέρες, μου τα είπε ξανά. Γέροντα, του λέω, τι είναι αυτό το πράγμα. Μη ρωτάς, μου λέει. Άντε, καλή αγρυπνία. Δεν χρειάζονται εξηγήσεις πολλές. Και αυτό ήτανε. Απόσπασμα από το βιβλίο Γέροντας Παΐσιος Αγιορείτης 1924 έως 1994. Μαρτυρία του υμνογράφου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας Ιερομονάχου Αθανασίου Σιμωνοπετρίτου.